Σε αυτόν τον κόσμο που τα πάντα προσπαθούν να μας κάνουν να αισθανθούμε αναλώσιμοι, εμείς ξέρουμε ότι είμαστε μοναδικοί. Εμείς ακούμε τη φωνή μας. Η πίστη στον εαυτό μας είναι η πύλη προς την αγκαλιά της υγείας και η πίστη στη μοναδικότητά μας είναι η αγκαλιά της ελευθερίας. Έτσι, ας χορέψουμε στη συμφωνία των ψυχών μας, γιατί σε αυτή τη μαγευτική πανδεσία της ύπαρξης κανένας άλλος σαν εμάς δεν θα ξαναγεννηθεί σε αυτόν τον κόσμο. Κανένας σαν εσένα και εμένα. Το μήνυμά μας είναι απλό. Θα ακούσετε από το στόμα μας λέξεις γραφικές και δεδομένες. Όμως για πρώτη φορά θα τις ακούσατε από εμάς. Ενσυναίσθηση. Δημιουργία. Έμπνευση. Ευτυχία. Αλληλεγγύη. Φιλία. Αγάπη. Ανιδιοτέλεια. Και σεξ.